τι θα κάνει. Μπορεί να τον διώξει σήμερα, μπορεί να τον φωνάξει και να του πει πάρε κάνα 2 χρόνια συμβόλαιο και φτιάξει τον άνθρωπο όπως θέλεις εσύ. Πάρε και τα λεφτά και φέρω τις παίκτες να μιλήσεις. Δεν ξέρω. Χρήστο, τι εννοούσε Τερίμ λέγοντας και θα μιλήσω στο τέλος? Τι έχει πει και από την περασμένη εβδομάδα. Ναι, δεν το είχα ακούσει, δεν το είχα ακούσει από το άκουσα. Είχε πει ότι όταν μια ομάδα δεν πάει καλά, υπάρχουν κάποιοι λόγοι που δεν πάει καλά. Όταν κάποιος παίκτη δεν παίζει, για κάποιο λόγο δεν τον βάζει ο προπονητής να παίξει. Όταν μια ομάδα έχει να πάρει 14 χρόνια πρωτάθλημα και να πάρουμε και το κύπελλο, όταν θα τελειώσει η σεζόν, σας περιμένω στο Κοροπή, ελάτε να καθίσουμε με τις ώρες, να πιούμε ένα κρασί και να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε και να σας απαντήσω για ό,τι θέλετε μονοματικονικά. Αλλά να τελειώσει το πρωτάθλημα πρώτα, έτσι. Και το κύπελλο και ο τελικός, έτσι. Ναι. Αυτό είχε πει ο Τερίμ και αυτό λέει και χθες. Και όταν παίζουν, ελάτε και ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Γιατί παίζει ο Κοντός και δεν παίζει ο Κουκουλάς. Ναι. Γιατί δεν αγόρασα τον Ντεντόπουλο και πήρα τον Ανισοτηρίου. Δεν το ρωτήσετε, θα σας απαντήσω, θα σας πω τη γνώμη μου. Αλλά δεν θέλει τώρα να μπει σε αυτή τη διαδικασία που αλλά τώρα δεν έχει λόγο τι να κάνει. Δηλαδή αυτή τη στιγμή να βάλει μπουρλότο δεν υπάρχει λόγο. Όταν τελειώσει σου λέει το πρωτάθλημα, θα ανοίξουμε μια μέρα τις πόρτες στο Κοροπή, ελάτε όσοι θέλετε, καθίστε με τις ώρες και ρωτήστε με ό,τι θέλετε. Θα πάρετε απαντήσεις για όλα. Εντάξει. Νομίζω θα είναι, αν προλάβει θα είναι ενδιαφέρουσα συζήτηση, Χρήστο, έτσι. Σίγουρα, αν προλάβει. Αν προλάβει. Δεν το ξέρουμε. Ναι, γι' αυτό. Ο Σαλαφούζος μπορεί αύριο το πρωί να έχει καινούριο προπονητή Παναθηναϊκός ή να μην έχει κανένα, να πάει με τον βοηθό, δεν ξέρω με τι, στα 2 τελευταία παιχνίδια που για μένα θα είναι λάθος. Άποψή μου αυτή, δεν αποφασίζω όπως εγώ. Ή να δει ξαφνικά να βγάζει ένα διάγγελμα Αλαφούζος ότι ο Τερίμ θα πορευτεί για τα επόμενα 3 χρόνια στον Παναθηναϊκό, δεν ξέρω πόσα. Πάντως αυτό που είπες δεν υπάρχει κάποια τοποθέτηση από την ΠΑΕ, τίποτα. Ούτε επίσημο ούτε ανεπίσημο. Και εκεί χρεώνω εγώ στον Αλαφούζο ένα έλλειμμα ενημέρωσης. Γιατί η τελευταία εικόνα που έχουμε από τις σκέψεις ήταν με τον Άρη, πριν χαθεί δηλαδή το πρωτάθλημα, όταν όλα ήταν ανοιχτά, οπότε βγήκε και επικοινώνησε κάποια πράγματα. Τώρα όμως που έχουν σφίξει τα γάλατα και υπάρχει πολύ μεγάλος σπασμός, γιατί μάλιστα συλλαλητήριο, ο κόσμος είναι πάλι διχασμένος. Πάλι η ομάδα έχει μπλεχθεί στην εσωστρέφεια. Πάλι φταίνε όλοι σε όλους. Πάλι το 2 στρατόπεδα, πάλι το ένα τ' άλλο. Πρέπει με κάποιο τρόπο να βγει